I love reading books, it's fun. I often read them with my mum. I like reading to explore. There's no better way, I'm sure. I love reading. Βιβλιοταξίδια. Μια εκπομπή για βιβλιοφάγους ημί. Για όσους τρελαίνονται να διαβάζουν βιβλία ή απλά να τα ξεφυλίζουν και να τα μυρίζουν. Μια εκπομπή για όσους σκέφτονται να γράψουν βιβλίο όταν μεγαλώσουν ή να δουλέψουν σε βιβλιοπωλείο. Μια βιβλιοεκπομπή έτσι κι αλλιώς. Καλή ακρόαση. Τα βιβλιοταξίδια σήμερα είναι με το Γ1. Ναι. Το Γ1 δεν είναι τυχαίο τμήμα, είναι το τμήμα που κέρδισε το δρακάκι του βιβλιοφάγο για το μήνα Νοέμβριο και τον φιλοξένησε ολόκληρο το μήνα στην τάξη του. Γιατί παιδιά τον κερδίσατε το δρακάκι, τι πετύχατε? Γιατί διαβάσαμε πολλά βιβλία. Γιατί διαβάσατε τα πιο πολλά βιβλία από όλα τα τμήματα του σχολείου. Ναι. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, από ό,τι έμαθα έχετε διαβάσει, λέει, το βιβλίο της Άλκης Ζέη, ο Θείος Πλάτων. Ναι. Σας άρεσε? Ναι. Ναι, δεν είναι ένα εύκολο βιβλίο, ξέρετε. Είναι πολύ δύσκολο βιβλίο και για τόσο μικρά παιδιά και το καταλάβατε. Ναι. Μάλιστα. Για ποιον μιλάει αυτό το βιβλίο, ποιοι είναι οι πρωταγωνιστές? Για τον Θείο Πλάτων, τον Ding Dong Dong, τον Βάνια, την Νίνα τη θεατρική. Πολύ κόσμο είχε δηλαδή, Ο Θείος Πλάτων ποιος ήτανε? Ένα γαϊδουράκι. Γαϊδουράκι ήταν ο Θείος Πλάτων. Και γιατί τον λέγανε Θείο Πλάτωνα? Γιατί είχε στείλει ο Θείος Πλάτων από την Ελλάδα. Και τα παιδιά είχαν αυτή τη συνήθεια και όποιος τους χάριζε ένα δώρο του δίναν το όνομά του, Εσείς δίνετε όνομα στα παιχνίδια σας? Ναι. Πώς το λένε, ας πούμε, το αγαπημένο σου παιχνίδι? Δεν έχει όνομα. Δεν το βάφτισες ακόμα? Κάθριν. Πώς? Κάθριν. Το δικό σου? Ροζούλα. Μπούμπι. Ο Μπούμπι. Νέρφ. Πολύ ωραία. Και αυτά είναι ζωάκια ή ανθρωπάκια? Μπισκόλια. Μάλιστα, ωραία. Λέει λοιπόν, εκτός από όλους αυτούς που μου είπατε, είναι και ποιοι τον έχουν το Θείο Πλάτωνα? Ποιανόν είναι ο Θείος Πλάτωνας, σε ποιον τον έστειλε το γαϊδουράκι? Το έστειλαν στην Ρωσία, στη Μόσχα, για ένα παιχνίδι που ήθελαν τα παιδιά. Ωραία, πώς τα έλεγαν τα παιδιά? Η Ειρήνη και ο Γιάννης. Η Ειρήνη και ο Γιάννης. Αυτά τα ονόματα είναι ελληνικά όμως. Τι έκαναν αυτά τα παιδιά στη Μόσχα που είναι στη Ρωσία τόσο μακριά? Τα φώναζαν Ήρα και Βάνια. Εκεί τα φώναζαν Ήρα και Βάνια. Και γιατί η Βάνια και ο Βάνια και η Ιρένα, η Ειρήνη και ο Γιάννης είχαν πάει στη Ρωσία? Τι πήγαν να κάνουν εκεί? Γιατί στην Ελλάδα γινόταν εμφύλιος πόλεμος και ήταν με τους χαμένους και αποφασίσαν να πάνε στη Ρωσία. Εμφύλιος πόλεμος. Ξέρετε τι θα πει εμφύλιος πόλεμος δηλαδή? Πολεμούν Έλληνες με Έλληνες. Πολεμούσαν Έλληνες με Έλληνες τότε, έτσι, ο πιο σκληρός πόλεμος που υπάρχει. Αναγκάστηκαν λοιπόν, όπως μας είπε εδώ η φίλη μας η Ειρήνη και ο Γιάννης, με την οικογένειά τους να πάνε στη Ρωσία να καταφύγουν. Ήτανε δηλαδή, πώς τους λέμε αυτούς που φεύγουν από την πατρίδα τους επειδή αναγκάζονται εξαιτίας του πολέμου, εξαιτίας μιας πλημμύρας? Ναι. Μετανάστες. Αυτούς που επιλέγουν να φύγουν τους λέμε μετανάστες. Και αυτούς που αναγκάζονται να φύγουν επειδή γίνεται πόλεμος, πώς τους λέμε? Είμαστε? Πρόσφυγες τους λέμε. Είχαν φύγει λοιπόν όλοι αυτοί και είχαν πάει στη Ρωσία. Πώς τα περνάγανε στη Ρωσία? Καλά, ωραία. Περνάγανε κι άσχημα, είχαν φίλους? Ναι. Είχανε φίλους, Θυμάστε μερικούς από τους φίλους τους? Αλιάνα. Και ποιος κρατούσε το Γιάννη όταν έλειπαν οι γονείς? Γιατί η μαμά πήγαινε και μάθαινε ρώσικα και ο μπαμπάς ήταν σκηνοθέτης. Ποιος ήταν εκεί για να τον...
φυλάει? Η μπάμπουσκα. Ποια ήταν η μπάμπουσκα? Ποια ήταν η μπάμπουσκα? Ήταν με μια μεγάλη κυρία που πρόσεχε τα βάνια. Ωραία, τι σημαίνει μπάμπουσκα? Ναι, Ρουσλάν, σημαίνει γιαγιά. Ήταν λοιπόν μια μεγάλη κυρία, μια γιαγιά που φύλαγε το Γιάννη. Και γιατί, τι ιστορία φοβερή είχε αυτή η γιαγιά? Πού ήταν τα παιδιά της? Γιατί ήταν μόνη της? Τα παιδιά της είχαν σκοτωθεί στον πόλεμο. Α, και εκείνη πρόσεχε τον... Το σκατζοχυράτη της τον πόησε Γνατία. Το μόνο που είχε δηλαδή ήταν ένας σκατζόχυρος. Πώς το λένε, Ρουσλάν, το σκατζόχυρο στα ρώσικα? Δεν θυμάσαι? Δεν πειράζει. Αλλά έτρωγε γιαούρτι. Έτρωγε γιαούρτι ο σκατζόχυρος? Ναι. Σιγά μην έτρωγε και πίτσα. Ή μην έτρωγε... Τι τρώνε στη Ρωσία? Μπορς? Ποιο είναι το... Μια πολύ ωραία σούπα. Τι είναι το μπορς? Είναι σούπα που είναι χρώμα κόκκινα, έχει πατάτα, έχει καρότο. Παναγία μου. Ρουσλάν, μου άνοιξε την όρεξη. Και τι άλλο έχει? Εμένα. Και πιπέρι. Λίγο μπορεί. Και κέικι σου φτιάχνει το λαιμό, τέτοιο θα έτρωγε ο Γιάννης όταν θα ήταν άρρωστος και θα τον πονούσε ο λαιμός του. Και τι ένιωθαν, Αντώνη, τι ένιωθαν τα παιδιά και οι γονείς τους όσο καιρό ήταν στη Ρωσία? Εντάξει, ωραία περνάγανε, τους είχαν φερθεί πάρα πολύ όμορφα εκεί, αλλά τι ένιωθαν αυτοί που λείπανε μακριά από την πατρίδα τους? Μοναξιά. Μοναξιά μπορεί να ένιωθαν. Τι άλλο? Λύπη. Τους έλειπε η πατρίδα τους, έτσι μπορεί να νιώθανε και νοσταλγία που ήτανε. Νοσταλγία. Νοσταλγία είναι αυτός ο πόνος που νιώθουμε βαθιά στην καρδιά μας όταν είμαστε μακριά από τον τόπο που αγαπάμε ή μακριά από τη γιαγιά και τον παππού και τους θείους και τους φίλους μας και το σχολείο. Και ποιος υπέφερε πιο πολύ εκεί πέρα, η Ειρήνη ή ο Γιάννης? Ο Γιάννης. Ο Γιάννης. Ήτανε πιο δύσκολα τα πράγματα για το Γιάννη, λέτε? Η Ειρήνη λες, Γιατί η Ειρήνη, τι ήθελε η Ειρήνη? Ήθελε να πάει σχολείο. Θέλει να πάει στο σχολείο, στο ρωσικό ή στο ελληνικό? Στο ρωσικό. Στο ρωσικό σχολείο. Είχε φίλους εκεί η Ειρήνη? Ναι. Θυμάσαι καμιά φίλη της? Όχι. Ωραία. Όταν λοιπόν τελείωσε ο πόλεμος και τέλειωσαν όλα και άρχισαν τα πράγματα στην Ελλάδα να πηγαίνουν καλύτερα, αποφάσισε η οικογένεια του Γιάννη και της Ειρήνης με τη μάνα και τον μπαμπά να γυρίσουν πίσω. Και μόλις το άκουσε αυτό ο Γιάννης, τι έκανε? Χοροπήδα για τη χαρά του. Η Ειρήνη? Λυπόταν. Γιατί λυπότανε? Γιατί ήθελε να γίνει πιονέρης. Ήθελε να γίνει πιονέρισα. Τι θα πει αυτό? Να κάνεις πατινά στον πάγο. Ήθελε να κάνει πατινά στον πάγο και πολύ σωστά. Στη Ρωσία έχει πάρα πολύ πάγο, αλλά στην Ελλάδα δεν έχει καθόλου σχεδόν, Άρα... Είχε και άλλη μια δουλειά. Ήθελε να γίνει αντάρτισσα. Ήθελε και να γίνει αντάρτισσα, μάλιστα. Τότε αυτό θα μπορούσε να το κάνει και στην Ελλάδα τα χρόνια εκείνα. Είχε πολλά όνειρα η Ειρήνη, γιατί ήταν και πιο μεγάλη και καταλάβαινε και πιο πολλά πράγματα. Ο θείος Πλάτωνας ήθελε να φύγει. Ή του άρεσε στη Ρωσία? Του άρεσε τη Ρωσία. Του άρεσε καλύτερα στη Ρωσία, γιατί εκεί είχε και ένα φίλο, ένα παιχνίδι που καθόταν δίπλα του, πώς το έλεγαν, που είχε μόνο ένα μάτι, που κάτι του λείπε, τον θυμάστε, το Δημέλ? Και ο Ντιν Νταντών ποιος ήτανε που μου είπατε πριν? Ήταν ένας μεγάλος άνθρωπος που νόμιζε ότι δεν θα τα καταφέρει να γυρίσει στην Ελλάδα επειδή θα πεθάνει. Επειδή ήταν γεράκος, Και τι έκανε αυτός, γιατί τον φώναζαν Ντιν Νταντών? Γιατί μέσα του είχε ένα καμπανάκι και κάθε πρωί έβγαινε και έκανε Ντιν Νταντών και πουλούσε πράγματα. Και ο κόσμος τον άκουγε, ήταν πραγματευτής, τον άκουγε και έβγαινε έξω για να αγοράσει πράγματα. Τι έκανε λοιπόν η Ειρήνη που δεν ήθελε να φύγει για να την κοπανίσει? Βρήκε ένα σχέδιο, έφτιαξε. Τι έκανε? Πήγε στις φίλες της και θα της πεις πως μείνει στη Ρωσία και οι μαμάδες έλεγαν
ότι θα μείνει στο σπίτι. Πήρανε λοιπόν, πήγε στο σπίτι της Όλια, πήρε και το Γιάννη, πήρε και το θείο Πλάτωνα και πήγανε και καταστρώσαν ένα σχέδιο να κρυφτούνε για να μην τους πάρουνε μαζί στο αεροπλάνο, Τελικά τα καταφέρανε. Όχι, δεν τα καταφέρανε και ανεβήκαν όλοι μαζί στο αεροπλάνο. Και ποια είναι η τελευταία λέξη του βιβλίου? Με ποια λέξη τελειώνει αυτό το βιβλίο? Τι σκέφτηκε καθώς έφευγε η Ειρήνη? Κοίταξε από το φινιστρίνι του αεροπλάνου και τι είπε? Πώς το λένε το αντίο στα ρωσικά? Ντασβιντάνια. Ντασβιντάνια. Ξέρετε πώς γράφεται το ντασβιντάνια? Θα το γράψουμε μετά και θα το πούμε. Θέλετε να ακούσουμε ένα ρώσικο τραγούδι τώρα? Για να δούμε, που το λένε κατσούσα. Το ξέρεις? Και πώς το λένε το σ' αγαπώ στα ρώσικα, ξέρετε? Για λιουμπιού. Ωραία, λοιπόν, πριν σας πω και εγώ τα σφιντάνια, είσαστε πάρα πολύ καλοί, αλλά είσαστε πάρα πολύ ντροπαλοί. Γιατί? Εσείς που διαβάζετε τα περισσότερα βιβλία από όλο το σχολείο. Θέλω να μου πείτε τι είχε ο Πλάτωνας, ο θείος Πλάτων, αντί για καρδιά. Όλοι μαζί πείτε το, αφού όλοι σηκώνετε χέρι. Τι είχε? Μία καραμέλα. Αμέσως λοιπόν. Ορίστε ο θείος Πλάτων για την τάξη σας. Και από μία καρδούλα καραμέλα. Θα τρώγατε ποτέ την καρδούλα καραμέλα του θείου Πλάτωνα? Όχι. Ούτε εγώ. Αλλά από αυτήν μπορείτε να φάτε. Πώς κάνετε? Σας άρεσε η εκπομπή? Ναι. Πολύ Θα ωραία. μας ξανάρθετε στο στούντιο? Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα Τα έχουμε και σφιντάνια. Το επόμενο θα είναι η Αλίκη. Θα Α. κάνουμε και για την Αλίκη στη χώρα των Μαρμάρων. έτσι. Πολύ ωραία. Μετά τα Χριστούγεννα. Όταν την τελειώσετε θα μου πείτε. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας. Τα σφιντάνια, τα σφιντάνια. I love reading books, it's fun. I often read them with my mum. I like reading to explore. There's no better way, I'm sure. I love reading. There's so many books to choose. Get on board, you just can't lose. Books expand your mind, it's true. Reading books is good for you. I love reading.